καλησπέρα στην υπέροχη γατοοικογένειά μου. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Θέλω ξανά να σας ευχαριστήσω για τη συμβολή σας στα έξοδα του χειρουργείου του Pixel. Ακόμα δεν το χωράει το μυαλό μου ότι μέσα στις 24 ώρες είχε καλυφθεί ολόκληρο το ποσό. Δεν μπορείτε να καταλάβετε πόσο μεγάλη βοήθεια ήταν αυτή για μας και πραγματικά σας ευχαριστούμε από τα βάθη της καρδιάς μας. Ο Pixel συνεχίζει να αναρρώνει, δεν τρώει ακόμα μόνος του. Θα σας κρατάω φυσικά ενήμερους καθώς αύριο ή μεθαύριο θα τον πάμε στο γιατρό. Είναι όμως ήρεμος στην αγκαλιά μας, γουργουρίζοντας και κάνοντας πατουσάκια. Στα δικά μας τώρα εδώ είμαστε στο γατόσπιτο που ανεβάζουμε καινούργια βίντεο κάθε Κυριακή στις 6 ώρα το απόγευμα. Και σήμερα έτσι σε έναν πιο ευχάριστο τόνο, όπως σας υποσχέθηκα, θέλω να αφιερώσω αυτό το βίντεο σε όλες αυτές τις ιστορίες γατιών, οι οποίες με έκαναν να συνδεθώ ένα τσικ παραπάνω μαζί τους και να αρχίσω να τις καταλαβαίνω καλύτερα. Όσοι με ακολουθούν από την αρχή ξέρουν ήδη ότι εγώ μεγάλωσα με σκύλο λόγω του πατέρα μου, ο οποίος ήταν τελείως dog person και δεν είχα ιδιαίτερη επαφή με τις γάτες. Μέχρι που γνώρισα τον Παναγιώτη και φυσικά τη γατούλα τη Χιονάτη. Η πρώτη επαφή με τη Χιονάτη ήταν παραπάνω από υπέροχη. Μιλάμε για ένα γατί το οποίο ήταν οριακά άγιο, να το πω έτσι. Πολύ καλόψυχη, πολύ ήρεμη, αλλά ταυτόχρονα εκπληκτική κυνηγός. Αν της έδινες ένα παιχνίδι, σου έδειχνε ακριβώς τι πάει να πει κυνήγι. Ήτανε ολόλευκη με μικρά σημαδάκια γκρι και μπέζ, κάλικο δηλαδή, μακρύτριχη με υπέροχα αμυγδαλωτά μάτια. Ακούγοντας τις ιστορίες για τα κατορθώματα αυτής της γάτας και ερχόμενη σε επαφή μαζί της, κατάλαβα ότι ίσως τελικά η συμβίωση με τις γάτες να μου τέριαζε. Αυτή η ήρεμη καθημερινότητα μαζί με την εκρηκτικότητα εκεί που χρειαζόταν έμοιαζε ιδανική. Shout out λοιπόν στη Χιονατούλα, η οποία έζησε 19 ολόκληρα χρόνια και μας άφησε στις αρχές του 23. Η δεύτερη γάτα η οποία θα μου μείνει αξέχαστη είναι η Νιάρα η Γκρινιάρα, την οποία και γνώρισα στη γειτονιά του φοιτητικού μου σπιτιού στο Ρέθυμνο. Η Νιάρα ήταν μια μαύρη γατούλα η οποία έμενε στην γατοαπικία που είχε δημιουργηθεί στην τότε γειτονιά μου. Ήταν η πιο φιλική και την χαϊδεύαμε καθημερινά. Είχε ένα δυνατό χαρακτηριστικό νιαούρισμα, εξού και το όνομά της. Ήταν τόσο χαβιάρα και πονηρή που είχε βρει τρόπο να τρυπώνει μέσα στην πολυκατοικία από την κάτω πόρτα, να ανεβαίνει στον όροφό μου και να γκρινιάζει έξω από την πόρτα. Τότε μου φαίνονταν απίστευτο το να ξέρει αυτή η γάτα σε ποιον όροφο βρισκόταν το σπίτι μου και πού ακριβώς, αλλά τώρα πια ξέρω πολύ καλά γιατί είναι ικανές οι γάτες. Άρχισα λοιπόν να τη βάζω στο σπίτι για λίγο κάθε φορά και εκείνη φαίνονταν σαν να είναι πια το σπίτι της. Τότε βέβαια δεν είχα πάρει αμμοδόχο, πιατάκια, ονυχοδρόμια κτλ. Αφενός γιατί ήμουν φοιτήτρια και πήγαινε ερχόμουν συνέχεια στο πατρικό μου και αφετέρου γιατί δεν μου είχε περάσει καν η ιδέα από το μυαλό ότι θα γινόμουν full time γάτα μαμά. Οπότε κάθε βράδυ η Νιάρα ξαναέβγαινε στην κατοικία της και έμενε εκεί μέχρι που κάποια στιγμή, κάποια Χριστούγεννα γυρνώντας από τις διακοπές μου, δεν την είδα ποτέ ξανά. Ωστόσο θα την έχω για πάντα μες στην καρδιά μου ως μία από τις αγαπημένες μου γατούλες οι οποίες με όθησαν να πάρω αυτόν τον δρόμο. Άλλη μια ιστορία που με στιγμάτισε ήταν μια ιστορία την οποία δεν έχω βιώσει εγώ σαν Αθηνά, αλλά τη βίωσε ο μπαμπάς μου και μου τη διηγήθηκε. Ο ίδιος άνθρωπος που παρά που δεν ήταν ιδιαίτερα γατόφιλος, επειδή είναι καλός άνθρωπος, είχε σώσει πάρα πολλές γάτες. Αυτή όμως η μία ιστορία με έκανε να αναθεωρήσω λίγο το χαρακτήρα της γάτας και ότι ίσως τελικά να είναι λίγο πιο συναισθηματικές από ό,τι πίστευα τότε. Όταν ήμουν λοιπόν 6-7 χρονών, μέναμε σε ένα άλλο σπίτι όπου ο δρόμος ήταν αδιέξοδος. Εκεί από ό,τι θυμάμαι υπήρχαν πολύ ψηλές λεύκες. Μία μέρα λοιπόν, όπως περνούσε ο μπαμπάς μου από εκεί για να πάει σε κάποια δουλειά, άκουσε ένα νιαούρισμα. Κοιτάει λοιπόν προς τη μεριά μιας γέρικης λεύκας και βλέπει μια γατούλα να κοιτάει προς το δέντρο και το νιαούρισμα να προέρχεται από το πάνω μέρος της λεύκας. Ήταν το γατάκι της, το οποίο προφανώς είχε μείνει στο δέντρο και δεν μπορούσε να κατέβει. Εκείνη την ώρα δεν μπορούσε να κάνει πολλά πράγματα, έπρεπε να πάει στη δουλειά του, αλλά με το που επέστρεψε το απόγευμα, πέρασε από τη λεύκα για να δει αν το γατάκι είχε κατέβει ή αν η μαμά του είχε καταφέρει να το πάρει. Πηγαίνοντας εκεί και πλησιάζοντας πολύ κοντά, κατάλαβε ότι το γατάκι ήταν ακόμα πάνω και ίσα ίσα που του έβγαινε πια η φωνούλα του. Χωρίς να καθυστερήσει άλλο, πήγε σπίτι, πήρε τη σκάλα και προσπάθησε να ανέβει όσο πιο ψηλά μπορούσε στη λεύκα. Αφού σκαρφάλωσε λοιπόν και την υπόλοιπη απόσταση, κατάφερε να φτάσει στο γατάκι και προσεκτικά να το κατεβάσει σιγά σιγά κάτω. Εν τω μεταξύ είχε επιστρέψει η γατομαμά του και περίμενε υπομονετικά δίπλα στη λεύκα. Αφού λοιπόν το κατέβασε, το γατάκι έτρεξε στη μαμά του και άρχισαν μαζί να απομακρύνουν. Και εκεί που ήταν έτοιμος να τα μαζέψει και να φύγει, γυρνάει το κεφαλάκι της η μαμά γάτα και του κάνει ένα νιαούρισμα ευγνωμοσύνης και μετά εξαφανίστηκε με το γατάκι της. Ήταν το καλύτερό της ευχαριστώ. Για τα πρακτικά, αυτή η λεύκα μετά από 2 μήνες έπεσε, ήταν ξερή. Αυτή η ιστορία δείχνει ότι ακόμα και να μην συμπαθείς ιδιαίτερα τις γάτες, μπορείς πολύ εύκολα να μην είσαι κακός μαζί τους.
Καταλαβαίνω ότι δεν είναι εύκολο να ασχοληθούν πολλοί άνθρωποι αν έρθουν αντιμέτωποι με μια τέτοια κατάσταση, αλλά η απόσταση του να σώσεις μια γάτα από το να της κάνεις κακό είναι πάρα πολύ μεγάλη. Μακάρι λοιπόν όλοι αυτοί οι άνθρωποι που δεν είναι ιδιαίτερα γατόφιλοι να είναι σαν τον μπαμπά μου. Τέλος, δεν θα ξεχάσω ποτέ το πρώτο γατί που ξεκίνησε την περιβόητη γατοαπικία μας εδώ στο γατόσπιτο και δεν είναι άλλο από το Ταρτάρι. Όπως καταλαβαίνετε, μιλάω για μια θηλυκή γατούλα που τότε ήταν μωρό. Ήταν πάρα πολύ απόμακρο και άγριο, αλλά κάθε φορά που ερχόταν στον κήπο κοιτούσε μέσα στο σπίτι με κάτι γουρλωμένα μάτια που σε έλειωναν. Ήταν η πρώτη φορά που έβαλα στόχο ότι αυτό το γατί θα το χαϊδέψω. Όλα ξεκίνησαν φυσικά με το φαγητό, όπου προσφέραμε πρωί, μεσημέρι και βράδυ στο τραπεζάκι που βρισκόταν έξω από την μπαλκονοπορτά μας και το χαζεύαμε να τρώει. Σιγά σιγά προσπάθησα να παίξω μαζί του και αποδείχθηκε ότι είχε φοβερή ενέργεια για παιχνίδι, καθώς όπως είδαμε δεν είχε άλλο αδερφάκι ή άλλα γατιά στον κήπο έτσι ώστε να μπορεί να παίξει. Σιγά σιγά λοιπόν και μετά από πολλή προσπάθεια και καιρό έγινε η πρώτη επαφή με το χάδι. Το Ταρτάρι αποδείχθηκε από τα πιο πιστά γατιά, το βάζαμε πολύ συχνά μέσα, του άρεσε πάρα πολύ να είναι στον καναπέ. Πολλές φορές κοιμόταν και στον καναπέ το βράδυ, αλλά γενικά ήθελε να αλωνίσει. Όσο μαζεύονταν γατιά στην αυλή μας, τόσο άρχισε το Ταρτάρι να παίρνει μία απόσταση. Ήταν πολύ αλήτρο και της άρεσε να γυρίζει στον οικισμό και κάποια στιγμή αποφάσισε να εγκατασταθεί στο διπλανό σπίτι, αλλά μας έκανε συχνές επισκέψεις. Το Ταρτάρι μας άφησε πριν μερικούς μήνες, δεν το ξαναείδαμε ποτέ. Πιστεύουμε ότι απλά αποσύρθηκε για να φύγει μόνο του. Έζησε 10 ολόκληρα χρόνια που για ένα γατί που μένει στο δρόμο είναι ικανοποιητικά, φυσικά για εμάς δεν ήταν αρκετά. Θέλαμε να του δώσουμε σίγουρα περισσότερη στοργή και περισσότερη φροντίδα. Κάτι φυσικά το οποίο δεν ήταν εφικτό, καθώς είχε επιλέξει να πάρει μια απόσταση και ήταν λίγο μοναχικό. Παρ' όλα αυτά θα την έχουμε πάντα μες στην καρδιά μας ως το πρώτο γατί της γατοαπικίας μας και μια ψυχή που έζησε τη ζωή της ακριβώς όπως την ήθελε. Κάθε γάτο που περνά από τη ζωή μας αφήνει κάτι. Μπορεί να είναι μια συνήθεια, μια γλυκιά ανάμνηση ή απλώς αυτό το βλέμμα που ένιωσες ότι σε κατάλαβε χωρίς να χρειαστεί να πείτε λέξη. Οι γάτες δεν χρειάζονται πολλά για να γράψουν ιστορία στην καρδιά μας. Και όσο και αν κάποιες από αυτές μείνανε λίγο ή τις χάσαμε πριν τις γνωρίσουμε καλά, η επίδρασή τους στη ζωή μας είναι μαγική. Αν έχετε κι εσείς κάποια γατοϊστορία που σας σημάδεψε, θα ήθελα πάρα πολύ να τη διαβάσω στα σχόλια. Μοιραστείτε τη μαζί μας, να τη θυμηθούμε, να συγκινηθούμε, να γελάσουμε. Γιατί η παρουσία τους, όσο διακριτική και να είναι, αφήνει πάντα ένα αποτύπωμα ζεστασίας. Μην ξεχάσετε να κάνετε like σε αυτό το βίντεο αν σας άρεσε, να κάνετε εγγραφή στο λογαριασμό μου πατώντας και το καμπανάκι της ειδοποίησης για να μην χάνετε κανένα καινούριο βίντεο και φυσικά να το μοιραστείτε με τους φίλους σας. Σας ευχαριστώ που ήσασταν εδώ για ακόμα μια φορά. Μέχρι την επόμενη Κυριακή δώστε μια επιπλέον αγκαλιά στη γάτα σας και αν δεν έχετε, που ξέρετε, μπορεί εκεί έξω να σας περιμένει μια.